Ναι, αλλά και επίσης. Τι είπε ο κύριος Καραγιάννης όμως? Γι' αυτό το τονίζω. Ο εχθρός του εχθρού μου είναι φίλος μου. Αυτό γίνεται. Ο Κούρδος, επειδή το λέω. Ανακυκλώνεται λοιπόν αυτή. Ανακυκλώνεται η παθογένεια. Πιάνουμε κάποιους για να τους πιάσουμε και πιάνουμε κάποιους τελικά όχι για αυτό που έγινε για εμπόριο ναρκωτικών ή κατοχή. Δεν είναι εύκολο να υποθούν επίσημα, αλλά είναι πολλές φορές που οι Κούρδοι χρησιμοποιούν και βοηθούν και τις ελληνικές υπηρεσίες. Γιατί δίνουν μυστικά του Ερντογάν. Υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα. Όπως και υπάρχει λόγος που οι ευρωπαϊκές αρχές δίνουν άσυλο στους Κούρδους που είναι εγγεγραμμένοι στο κόμμα HDP και στο PKK. Δεν είναι τυχαίο. Απλά το ζήτημα είναι αυτό. Ότι όταν στο τέλος δεν επεμβαίνουν οι αρχές σωστά, ώστε να πιάσουν αυτούς που πρέπει και διώκονται έτεροι. Για άλλες πράξεις. Πέρα από άδικο, στο τέλος συμβαίνει. Δηλαδή, ποιο είναι το πρόβλημα? Είναι θέμα η αστυνομία μερικές φορές να ντύνει ζητήματα με συλλήψεις άσχετες. Αυτό είπε κάτι που ξέρετε πάρα πολύ καλά, ότι θα αφαιθούν ελεύθεροι. Δεν προκύπτει. Ναι, αλλά θα τους αφήσουν ελεύθεροι. Καταλαβαίνετε ότι στα μάτια του κόσμου η υπόθεση λύθηκε. Κύριε Καραγιάννη, το πιο σωστό, λύθηκε το ζήτημα. Το πιο σωστό το είπε ο Ιορδάνης. Όχι αντιπαράθεση με την ΕΕΠ, όχι αντιπαράθεση με την ελληνική αστυνομία, όχι αντιπαράθεση με μαγαζιά, ο τίποτα. Ένας Τουρκόκουρδος, ο οποίος έχει ζητήσει πολιτικό άσυλο, βγήκε με ένα πιστόλι στην πλατεία Αριστοτέλους και έριξε 2 για εκφοβισμό, δεν ξέρω, 2 για την πάρτη του, στον αέρα. Πάρτον και σε 2 ώρες στα σύνορα. Το χτες τα ανακοίνωσε ο κύριος Βορύδης τα νέα μέτρα για το μεταναστευτικό. Θα το δουν οι άλλοι αυτό που είπες. Δεν έχουν πάρει άσυλο. Δεν θα ξανακάνει κανένα. Αυτό διαδικαστικά δεν γίνεται νομικά τώρα. Μην λέμε πράγματα που δεν μπορεί να γίνει. Αλλά πάρ' τον καταρχήν. Δεν γίνεται, κύριε Καραγιάννη. Καινούργιο νόμο ψηφίζουμε τώρα, παιδιά. Καταρχήν πώς μπαίνει αυτός μέσα? Γιατί περιμένουμε? Ο νόμος δεν λέει αυτό. Αλλά συνέλαβε τον καταρχήν. Το βασικό είναι συνέλαβε τον για να μην το ξανακάνει. Ένας μετανάστης που έχει άσυλο και κάνει ποινικές πράξεις δεν μπορεί να απελαθεί? Επιτόπου όχι. Ακολουθείται μια διαδικασία, δεν γίνεται αυτό σε 2 ώρες. Απόφαση. Με αμετάκλητη απόφαση, ναι. Και θα σας πω και κάτι άλλο. Η ανάκληση της χορήγησης του φυγικού καθεστώτος. Εάν ο μετανάστης στη χώρα που θεωρείς επικίνδυνο επιστραφεί. Δεν έχει σχέση. Είναι πιο πολύπλοκο. Αν έκανε ποινικό αδίκημα, μπορεί να τον επιστρέψει σε χώρα που η ίδια η Ελλάδα έχει βγάλει απόφαση που κινδυνεύει. Εάν ο μετανάστης έχει δώσει και πληροφορίες στις ελληνικές αρχές. Πας αλλού. Τώρα ανοίγεις άλλη. Από ένα ίσονο σημασίας αδίκημα όπως η κατοχή ναρκωτικών 5 γραμμαρίων, που δεν το υποτιμώ, αλλά είναι ίσονο σημασίας. Απλά τώρα είναι 2 περιστατικά στη Θέρμη και στη Μοναστηρίου που είναι στον αστικό ιστό, στα κτέλ και σε σημείο που περνάει σχολικό λεωφορείο. Θα μπορούσαμε να έχουμε νεκρό. Αυτό είναι το πρόβλημα. Κανείς από όλους αυτούς δεν πιάστηκε για να τρέξουν οι διαδικασίες. Βάλτε μια ανωτελεία για να συναντήσουμε τον κύριο Γιάννη Γλίκα, τον δικηγόρο, το γνωστό σας.